Καλημέρα. Καλώς ήρθατε στην αποθήκη νούμερο 2, εδώ στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. 1η Απρίλη και μπορεί να είναι Πρωταπριλιά, αλλά δεν είναι ψέματα, αλλά πραγματικότητα ότι η Αλεξανδρούπολη για δεύτερη συνεχιζόμενη χρονιά φιλοξενεί το μεγαλύτερο για τους αγώνες του πόλο, για το άθλημα του πόλο, το παγκόσμιο πρωτάθλημα κύπελο ανδρών εδώ στην πόλη μας. Στην αποθήκη 2, συμβολική η αφετηρία αυτής της αθλητικής διαδρομής, καθώς το λιμάνι είναι μια ένδειξη εξωστρέφειας και για τον Δήμο, αλλά και για την οικονομική και αναπτυξιακή φιλοσοφία της περιοχής. Την ερχόμενη εβδομάδα από τις 6 μέχρι και τις 12 Απριλίου έχουμε την ιδιαίτερη τιμή να φιλοξενούμε, όπως είπα, για δεύτερη χρονιά το Παγκόσμιο Κύπελο των Ανδρών εδώ στο Δημοτικό Κολυβητήριο το Δημοσθένης Μιχαλετζάκης. Οι καλύτερες ομάδες του κόσμου, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, φυσικά η πατρίδα μας, η Ελλάδα, οι Κροάτες και οι Σέρβοι. Οι Σέρβοι, υπενθυμίζω, πριν από 2 μήνες, κύριε Φρουδάκη, πανευρωπαϊκοί πρωταθλητές, μαζί με την Ιταλία, την Ισπανία και την Ολλανδία. Απαρτίζουν μια οχτάδα πολύ δυναμική που η κάθε μια ομάδα θα διεκδικήσει την πρόκρισή της για την τελική φάση που διοργανώνεται φέτος το καλοκαίρι, τον Αύγουστο, στην πολύ μακρινή Αυστραλία. Ήδη τα κορίτσια ταξιδεύουν για εκεί, οπότε ακολουθούν και οι άνδρες. Είναι δεύτερη συνεχιζόμενη χρονιά για την πόλη μας που φιλοξενεί τέτοια μεγάλη διοργάνωση. Αυτό δείχνει και την σοβαρότητα και την πολύ και καλή και σκληρή δουλειά που γίνεται για την διατήρηση σε υψηλό επίπεδο των υποδομών μας, αλλά κυρίως και της γενικότερης αίσθησης και εικόνας που έχει η πόλη της Αλεξανδρούπολης και ευρύτερα η Θράκη στην φιλοξενία τόσο των αθλητών όσο των συνοδών, των προπονητών, των φιλάθλων και γενικά όλων των ανθρώπων που περιστοιχίζουν τις κολυβητικές ομοσπονδίες. Τυχαίνει μεγάλη εβδομάδα, η ημερομηνία ήταν επιλογή της World Aquatics, η οποία διοργανώνει το Παγκόσμιο Κύπελο Ανδρών, και παρόλο που έχουμε μια ιδιαίτερη θρησκευτική για την Ορθοδοξία, την πιο σημαντική ίσως γιορτή μας, και είναι και μια περίοδος διακοπών τόσο των σχολείων αλλά και των υπολείπων που εργάζονται στο δημόσιο τομέα, θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν στην ανταπόκριση της Ομοσπονδίας να σεβαστεί το θρησκευτικό τελετουργικό της Μεγάλης Εβδομάδος. Θα έχουμε αγώνες Μεγάλη Δευτέρα, Μεγάλη Τρίτη, Μεγάλη Τετάρτη, Μεγάλη Πέμπτη, ρεπό με τη συνένεση της Ομοσπονδίας τη Μεγάλη Παρασκευή και Σαββατοκύριακο τις τελικές φάσεις με τους τελικούς την Κυριακή. Ήθελα όμως να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους, θεσμικούς και μη, και του δημοσίου ιδιαίτερα φορέα, που παρόλο που είναι περίοδος διακοπών, όπως είναι τα σώματα ασφάλειας, η πυροσβεστική, το ΕΚΑΒ και όσους άλλους εμπλέκονται, και ίσως να ξεχνώ αυτή τη στιγμή, που εν μέσω των διακοπών της Μεγάλης Εβδομάδος και της διακινησίμου που ακολουθεί, θα παρέχουν τις υπηρεσίες τους προκειμένου με ασφάλεια, καθώς έχουμε και την ομάδα των ΗΠΑ πέρα από τις υπόλοιπες ομάδες, να παρέχουν ώστε οι αγώνες και αυτοί, όπως και πέρσι το κύπελο των γυναικών, να πάρουν όχι απλά 10, να πάρουν και τόνο. Έχω κάνει και μία πρόταση στην Κολυβητική Ομοσπονδία. Οι πρωταθλητές μας, αν θέλουν, να συμμετάσχουν και στην περιφορά του επιταφείου, να συμμετάσχουν στην εξόδιο ακολουθία, στη βόλτα που γίνεται μέσα στην πόλη, στην περιφορά, για την ακρίβεια, προκειμένου να αποδείξουμε ότι και ο αθλητισμός μπορεί να έχει μερίδιο συμμετοχής στην θρησκευτική αυτή γιορτή της πόλης. Θα ήθελα επίσης να σας παρουσιάσω τις καινοτομίες τις οποίες αγάγουμε για πρώτη φορά στο Δημοτικό Κολυβητήριο. Θέλοντας να αποδείξουμε το αυτονόητο, ότι όλοι είμαστε ίσοι και στον αθλητισμό, και τελειοποιούμε σχεδόν την συμμετοχή παρακολούθηση των αθλητικών αγώνων από όλες τις ομάδες της κοινότητας των ατόμων με αναπηρία. Έχουμε δημιουργήσει για πρώτη φορά στο κολυβητήριο στη χώρα μας ένα sensory room. Είναι για τα παιδιά και τις οικογένειες με αυτισμό τόσο για ανήλικους όσο και για ενήλικες. Είναι ένας ειδικά διαμορφωμένος χώρος με ειδικά τζάμια, ειδική μουσική μέσα, τα αντίστοιχα παιχνίδια για την απασχόληση μικρών και μεγάλων, ώστε να δουν με την ένταση και έτσι με το κλίμα, την αίσθηση των αγώνων, με την ασφάλεια γύρω από το θέμα του αυτισμού. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, διότι υπάρχει ιδιαίτερη κοινότητα και στην Αλεξανδρούπολη, συνδυαστικά με το κηλικείο μας επίσης στο κολυβητήριο, που για πρώτη φορά προσαρμόζεται στους κανόνες των ατόμων με αχρωματοψία, περίπου στα 1.700 άτομα, αν θυμάμαι σωστά, στην Αλεξανδρούπολη, και αναγάγεται το ποσοστό αυτό και με τους επισκέπτες που έχει στην πόλη. Μετά
την τουριστική πλάζ του ΕΟΤ. Έχουμε πλέον και ένα κηλικείο που είναι προσαρμοσμένο στους κώδικες των ατόμων με αχρωματοψία, οι κατάλογοι, τα μπλουζάκια, γενικά όλοι οι απαραίτητοι συνδυασμοί χρωματικοί, προκειμένου κάποιος χωρίς εμπόδιο να έχει πρόσβαση στις υπηρεσίες του κηλικείου. Επίσης, τελειοποιήθηκε ως προς τις διαδρομές για άτομα με οπτική αναπηρία το κολυβητήριο, όπου όλες οι κατευθύνσεις καταλήγουν σε πληροφοριακές πινακίδες με γραφή Braille, προκειμένου και οι συντοπίτες μας και οι επισκέπτες του κολυβητηρίου να μπορούν να έχουν ανεξάρτητη μετακίνηση μέσα στο χώρο του κολυβητηρίου. Και το πιο σημαντικό στα πλαίσια της κοινωνικής συμπερίληψης, φέτος θα έχουμε τη δυνατότητα για όσους έχουν οπτική αναπηρία με εθελοντές εκπαιδευμένους να έχουμε και παράλληλη αθλητική περιγραφή όλων όσων διαδραματίζονται στον αγωνιστικό χώρο, δηλαδή στην πισίνα του κολυβητηρίου. Και τα άτομα με αναπηρία και τα κινητική, οπτική, ακουστική, αλλά και τα άτομα με αυτισμό και αισθητηριακής ανάγκης αποφόρτισης μπορούν συμπεριληπτικά πλέον να απολαύσουν αυτή τη μεγάλη γιορτή του Water Polo στην Αλεξανδρούπολη. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι περνάμε και ένα σημαντικό, σπουδαίο κατά την άποψή μου μήνυμα, ότι και αθλητισμός και κοινωνία μπορούν να χωρέσουν παντού, πόσο δε μάλλον στο Δημοτικό Κολυβητήριο της πόλης. Έχουμε τη χαρά σήμερα να φιλοξενούμε τον κύριο Αφροδάκη, εκπρόσωπο της Κολυβητικής Ομοσπονδίας της χώρας μας, τον οποίο θα μου επιτρέψει ο Αντιπεριφερειάρχης, ο κύριος Ιγνατιάδης Τέλειος του Αθλητισμού, ως φιλοξενούμενος μας, να του δώσω κατά προτεραιότητα το λόγο. Γιώργο, καλώς ήρθατε στην Αλεξανδρούπολη. Στην φιλόξενη πάντα Αλεξανδρούπολη, μια από τις πιο ωραίες πόλεις της χώρας μας, και σε σένα, Δήμαρχε, προσωπικά, γιατί σεβόμαστε πάρα πολύ και εκτιμάμε πάρα πολύ όλη αυτή την προσπάθεια που κάνεις για τον αθλητισμό στην πόλη σου, αλλά κυρίως σεβόμαστε πάρα πολύ και εκτιμάμε την αγάπη που δείχνεις για την Εθνική Ομάδα Πόλο. Εκτός από Δήμαρχος, είσαι και φίλαθλος της ομάδας και αυτό το γνωρίζουμε όλοι και το γνωρίζουν και τα παιδιά, οι αθλητές μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι τόσο κοντά μας όλα αυτά τα χρόνια και προσπαθείς να αναδείξεις το άθλημά μας εκεί που του αρμόζει και εκεί που του αξίζει. Για μας, επίσης, θέλω να ευχαριστήσω και την Περιφέρεια για την προσπάθεια που κάνει να γίνει άλλη μια μεγάλη οργάνωση στην Αλεξανδρούπολη και στην περιφέρειά της. Για μας αυτή η οργάνωση είναι πάρα πολύ σημαντική. Είναι ένα World Cup προκριματικής φάσης που οδηγεί στις 4 πρώτες ομάδες στην επόμενη φάση. Η καρδιά της παγκόσμιας υδατοσφαίρης χτυπάει στην Αλεξανδρούπολη. Όλες οι καλύτερες ομάδες με τους καλύτερους αθλητές θα αγωνιστούν στην πισίνα μας, εδώ στην πόλη μας, στην Αλεξανδρούπολη, σε αγώνες υψηλού επίπεδου, και ευχόμαστε ο κόσμος να δώσει το παρόν και να γεμίσει το κολυβητήριο, όπως έκανε και πέρσι με την Εθνική Ομάδα Γυναικών, να το κάνει και φέτος και να δώσει το μήνυμα ότι ο αθλητισμός και η Εθνική Ομάδα δεν είναι μόνο για την Αθήνα, για τις μεγάλες πόλεις, είναι και για την Αλεξανδρούπολη και για άλλες πόλεις παρόμοιες. Για μας, την Κολυβητική Ομοσπονδία, όπως σωστά είπες, ήταν και εμάς δύσκολα ότι ήταν μια θρησκευτική γιορτή αυτή η εβδομάδα. Τη σεβόμαστε απόλυτα. Αποδεχτήκαμε το πρόγραμμα να μην γίνουν αγώνες στη Μεγάλη Παρασκευή και η Εθνική Ομάδα να πέσει πιο νωρίς για να μπορεί ο κόσμος να πηγαίνει μετά στη Θεία Λειτουργία. Σεβόμαστε απόλυτα αυτή την θρησκευτική γιορτή. Είναι μια από τις μεγαλύτερες γιορτές της χώρας μας. Αλλά απλώς θέλουμε να το συνδυάσουμε, όπως κάνουν και κάποιες άλλες ευρωπαϊκές χώρες, σε γιορτές τέτοιες αντίστοιχες, να υπάρχει και ένα event για να μπορεί ο κόσμος είτε πριν την εκκλησία είτε μετά να έρχεται να παρακολουθεί τους αγώνες. Και για μας είναι πολύ δύσκολη διαδικασία, πρωτόγνωρη μάλιστα διαδικασία. Δεν θυμάμαι ποτέ να έχουν γίνει αγώνες αντίστοιχα σε τέτοια εποχή. Αλλά είμαστε εδώ, θα είμαστε με τους αθλητές μας τη Μεγάλη Παρασκευή στον Επιτάφιο. Θέλουμε να κουβαλήσουν οι αθλητές μας τον Επιτάφιο, είναι σημαντικό, για να δώσουμε το μήνυμα ότι ο αθλητισμός και η θρησκεία κάπως ενώνονται. Τώρα,
θέλω να τονίσω ότι και είναι πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζει ο κόσμος η θέληση που έχουν οι αθλητές της εθνικής ομάδας να έρθουν να παίξουν στην Αλεξανδρούπολη. Δεν μπορεί να φανταστείτε, τελείωσε το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα στο Βελιγράδι πριν από 2 μήνες, που δυστυχώς θέλαμε το χρυσό. Φέραμε γούρι στα κορίτσια, μάλλον. Θα τα πω μετά. Δυστυχώς θέλαμε το χρυσό, αλλά δεν το καταφέραμε να το πάρουμε στο Βελιγράδι. Μετά τους αγώνες, με πιάσαν όλοι οι αθλητές και μου λέγανε: άντε Γιώργο, ανυπομονούμε να φτάσει η στιγμή που θα έρθουμε να παίξουμε στην Αλεξανδρούπολη το Πάσχα με την εθνική μας ομάδα στο κατάμεστο κολυβητήριο. Πραγματικά, το έλεγα πριν και στον κύριο Κούκουλο, δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο οι παίκτες ανυπομονούν για αυτές τις συνθήκες και πόσο αγαπάνε το να παίζουν όχι μόνο στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες μεγάλες πόλεις, εννοώ ευρωπαϊκές πόλεις. Θέλουν να παίξουν στην Αλεξανδρούπολη, θέλουν να ζήσουν το κοινό της Αλεξανδρούπολης και να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ ευτυχισμένοι που θα είναι εδώ, θα δώσουν το παρόν όλοι οι αθλητές μας. Δεν κοιτάει κανένας ούτε να ξεκουραστεί, ούτε τραυματισμούς, ούτε. Εντάξει, επειδή λίγο τα παιχνίδια μπορεί να είναι λίγο πιο χαλαρά, θα είναι όλοι εδώ. 100% η ομάδα με τους προπονητές για να πετύχουν το στόχο τους, να προκριθούν στην επόμενη φάση του World Cup. Δεν ξεχνάμε, όπως σωστά είπες, την περσινή μας εμπειρία με το γυναικείο. Ήρθαμε εδώ Γενάρη μήνα του 2025 με την εθνική ομάδα τότε γυναικών να χτίζει μια καινούργια προσπάθεια, να ξεκινάει να χτίζει μια καινούργια προσπάθεια για τις επόμενες διοργανώσεις και πραγματικά πόσο ωραίο ιστορία ήταν αυτό που από εδώ ξεκίνησε το ταξίδι της εθνικής ομάδας γυναικών και έφτασε στην κορύφωσή του. Όλοι θυμόμαστε ότι το καλοκαίρι του 2025 στη Σιγκαπούρη η εθνική μας ομάδα στέφθηκε παγκόσμια πρωταθλήτρια. Θεωρούμε λοιπόν την Αλεξανδρούπολη από εδώ και πέρα ουρλίδικη και για μας είναι πολύ σημαντικό γιατί φέρουμε την εθνική ομάδα αντρών με ελπίδα ότι αντίστοιχο αυτό που έγινε με την εθνική ομάδα γυναικών θα γίνει και στην εθνική ομάδα αντρών και θα έχει η εθνική ομάδα αντρών τα επόμενα χρόνια ένα χρυσό μετάλλιο που της λείπει. Μας λείπει σαν εθνική ομάδα. Μας λείπει γιατί έχουμε πάρει πάρα πολλά μετάλλια, αλλά δεν έχουμε κατακτήσει ένα χρυσό μετάλλιο. Κλείνοντας, θέλω να πω και να καταλάβει ο κόσμος πόσο σημαντικό είναι να έχουμε μεγάλες οργανώσεις στη χώρα μας. Το αποτύπωμα στην κοινωνία είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά το αποτύπωμα κυρίως στα νέα παιδιά. Τα νέα παιδιά μέσα από αυτές τις οργανώσεις βλέπουν, θαυμάζουν, θέλουν να μοιάσουν, να έχουν τα ετάλματά τους από αθλητές υψηλού επίπεδου και αυτό μας λείπει σαν κοινωνία. Θέλουμε τα παιδιά μας να έχουν πρότυπα, να έχουν ιδάλματα και να θέλουν να τους μοιάσουν. Αυτό νομίζω είναι το μεγαλύτερο κέρδος από αυτή τη διοργάνωση. Έχουμε συγκριτικά στοιχεία από αντίστοιχες οργανώσεις που γίνονται στη Λάρισα, θυμάμαι παλιότερα, στο Βόλο και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Πόσο μετά αποτυπώθηκε αυτό η επιτυχία της οργάνωσης στα νέα παιδιά που γραφτήκανε, που πήγαν στο κολυβητήριο. Και δεν είναι μόνο ανάγκη ένα παιδί να έρθει στο κολυβητήριο, είτε παίξει πόλο είτε κάνει κολύμβηση. Νομίζω κερδίζει συνολικά ο αθλητισμός από αυτή τη διαδικασία, να βλέπουν 8 τις μεγαλύτερες χώρες στην παγκόσμια θα τους φέρεις να αγωνίζονται εδώ, να βλέπουν όλους αυτούς τους μεγάλους αθλητές. Το κέρδος μας είναι να φύγει ένα παιδί με τον μπαμπά του μετά το παιχνίδι και να πει στον μπαμπά του: θέλω να γραφτώ είτε στην πισίνα, είτε στο μπάσκετ, είτε στο βόλεϊ, είτε σε οποιοδήποτε άλλο άθλημα. Αυτό είναι το κέρδος μας. Αυτό θέλουμε να κερδίσουμε σαν κοινωνία, σαν χώρα, να φέρουμε τα παιδιά στον αθλητισμό και να τα αφήσουν να βγάλουν κάποιες άλλες συνήθειες που έχουν αυτή τη στιγμή, που ξέρουμε όλοι ότι δυστυχώς το κινητό, τα κομπιούτερ, όλα αυτά είναι μια έτσι, κατάσταση στην οποία θέλουμε να τα αποφύγουμε για τα παιδιά. Θέλουμε τα παιδιά να αθληθούν. Θα πω ένα παράδειγμα προσωπικό για αυτό το κομμάτι, ότι το 1991 όταν η εθνική ομάδα έπαιξε πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα στην Αθήνα, εγώ ήμουν εθελοντής, ήμουν ball boy σε εκείνους τους αγώνες και πραγματικά έβλεπα τους μεγάλους αθλητές και ήθελα να τους μοιάσω.
Αυτό νομίζω μου έδωσε κίνητρο. Μου έδωσε το ένασμα να γίνω αθλητής, να γίνω μεγάλος αθλητής και να πετύχω αυτά που πέτυχα στην καριέρα μου. Γι' αυτό το λέω πόσο σημαντικό είναι να έχουμε αυτή τη διοργάνωση στην πόλη μας και να έρθουν τα παιδιά να κατακλείσουν το κολυβητήριο και να δουν ωραίους αγώνες. Δεν έχω κάτι να πω. Καλώ τον κόσμο, παρόλο που, όπως είπαμε, είναι μια εβδομάδα δύσκολη, καλώ τον κόσμο στο κολυβητήριο να απολαύσει τους αγώνες, να χειροκροτήσει την εθνική ομάδα, να τη χειροκροτήσει για το σήμερα, για το χθες, για το χάλκινο μετάλλιο, για όλες αυτές τις επιτυχίες που έχουμε καταφέρει τα τελευταία χρόνια και να της δώσει και το κουράγιο και τη δύναμη για τα επόμενα που έρχονται. Ο μεγάλος στόχος της εθνικής ομάδας είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες σε 2 χρόνια από τώρα στο Λος Άντζελες, αλλά υπάρχει και στη μέση ένα πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα και ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα. Έχουμε αποθυμένο και θέλουμε να πάρουμε ένα χρυσό μετάλλιο. Έχουμε πολύ μέλλον. Ναι, και θέλουμε να ξανάρθουμε εδώ μετά το χρυσό μετάλλιο και να λέμε ότι η Αλεξανδρούπολη για δεύτερη συνεχόμενη φορά έφερε γούρι στις εθνικές μας ομάδες. Εγώ θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι ακόμα περισσότερη θετική ενέργεια εκτός από την ομάδα των γυναικών θα δώσουμε, έτσι θα σμπρώξουμε προς την εθνική ομάδα των ανδρών. Το γήπεδο είναι σχεδόν γεμάτο. Για τους τελευταίους φίλους του Πόλο είναι διαθέσιμα κάποια εισιτήρια στην ιστοσελίδα ticketmasters.gr, οπότε όσοι δεν το έχετε πάρει ακόμα απόφαση, είναι μια ευκαιρία αμέσως μόλις δείτε τη σημερινή συνέντευξη να προμηθευτείτε τα τελευταία μαγικά χαρτάκια, μαγικά εισιτήρια. Νομίζω δεν θα ξαναβρεθεί την ευκαιρία 8 μεγάλες ομάδες να είναι σε μια πόλη. Μόνο σε Ολυμπιάδες και παγκόσμια βλέπουμε κάτι αντίστοιχο. Να δώσει ο κόσμος το παρόν, θα είναι πολύ ωραίο, είναι γιορτές. Θέλω να πιστεύω. Εγώ είμαι σίγουρος, άμα καταφέρετε και πάρετε το χρυσό φέτος, επειδή το πήραν και τα κορίτσια με αφορμή. Θα ερχόμαστε κάθε χρόνο εδώ θα γίνεται. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για την προσπάθεια που κάνετε. Η Κολυβητική Ομοσπονδία σας εκτιμάει πάρα πολύ αυτό που κάνετε και θα είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε και στη συνέχεια. Να πούμε ότι συνδιοργανωτής, πολύτιμος συνεργάτης στην διοργάνωση αυτού του τουρνά είναι και η Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης. Θερμές ευχαριστίες τόσο στον κύριο Περιφερειάρχη, όσο και στον θεματικό αντιδήμαρχο, αντιπεριφερειάρχη του αθλητισμού, τον κύριο Ιγνατιάδη, τον οποίον καλωσορίζω στην Αλεξανδρούπολη και του δίνω το λόγο να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Σας ευχαριστώ κύριε Δήμαρχε, καλησπέρα σε όλους. Όπως είπε και ο κύριος Δήμαρχος, είναι ένα πολύ μεγάλο αθλητικό γεγονός αυτό για την περιφέρειά μας και συγκεκριμένα για την πόλη της Αλεξανδρούπολης. Έχοντας την περσινή εμπειρία των γυναικών, ήρθε η σειρά των ανδρών, ένα παγκόσμιο κύπελο με σπουδαίες ομάδες, σε ένα υψηλό επίπεδο. Εγώ θα ήθελα να σταθώ και να τονίσω ιδιαίτερα ότι πραγματικά αυτοί οι αθλητές όλοι είναι πρότυπα για τους νεαρούς μας και ξέρετε πάρα πολύ καλά και ο Δήμος Αλεξανδρούπολης αλλά και η Περιφέρεια δίνει πολύ σημασία στις αναπτυξιακές ηλικίες, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο για μας. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω την ΚΟΕ για την εμπιστοσύνη που δείχνει στην Περιφέρεια αλλά και στο Δήμο Αλεξανδρούπολης, ο οποίος είναι ένας Δήμος ο οποίος προάγει τον αθλητισμό σε πολύ υψηλά επίπεδα, όχι μόνο στην υδατοσφαίριση αλλά και σε άλλα αθλήματα, κύριε Δήμαρχε, και σας δηλώνω και το γνωρίζει και ο Δήμαρχος ότι υπάρχουν και άλλα αθλήματα τα οποία θα προσελκύσουμε για το 2027 παγκόσμιας κλάσης, με ανοιχτή πρόσκληση σε όλους τους πολίτες, μια και είναι και οι γιορτές του Πάσχα, οι επισκέπτες για τις ημέρες αυτές να έρθουν στο γήπεδο και να δώσουν το χειροκρότημά τους στην εθνική ομάδα, η οποία αξίζει πολλά. Μας έχει πιάσει το πείσμα, από ό,τι γνωρίζω, Γιώργο, και θέλουμε να πάρουμε το χρυσό στους επόμενους αγώνες, και ξέρετε ότι είμαστε άνθρωποι οι οποίοι δίνουμε θετική ενέργεια, με πρώτο τον Δήμαρχο, ο οποίος είναι και ο παδός της εθνικής ομάδας σε όλα τα αθλήματα, και εύχομαι από εδώ, από την Αλεξανδρούπολη, να έχουμε έτσι έναν επιτυχή δρόμο για το χρυσό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά την ΚΟΕ για την εμπιστοσύνη, το Δήμο Αλεξανδρούπολης, τους εθελοντές μας, οι οποίοι χωρίς αυτούς δεν γίνονται επιτυχείς αγώνες, και να ευχηθώ
τα καλύτερα στην εθνική μας ομάδα. Ευχαριστώ. Θα ήθελα, παιδιά, να επισημάνω ότι το πρόγραμμα των αγώνων της ελληνικής ομάδος είναι έτσι προσαρμοσμένο, στις 5,5 ώρα κάθε απόγευμα, που σημαίνει ότι είναι ένα ιδανικό αθλητικό διάλειμμα για όσους θέλουν μετά να ακολουθήσουν και τις μεγάλες εβδομάδες ακολουθίες που γίνεται. Δηλαδή, αυτό να το τονίσετε, νομίζω ότι είναι ένα επιπλέον κίνητρο κάποιος να πάει στους αγώνες και μετά να πάει και στην εκκλησία που θέλει. Όχι, απλώς θέλω να πω στον κύριο του Περιφερειάρχη ότι συζητάγαμε πριν ότι η ΚΟΕ έχει σαν πρόγραμμα να γίνουν οι αγώνες σε όλη την Ελλάδα και λέγαμε ότι χρωστάμε μια μεγάλη οργάνωση στην Καβάλα, στην Ανατολική Μακεδονία. Η Ανατολική Μακεδονία είναι μια περιφέρεια η οποία προσπαθούμε να τη βάλουμε στο χάρτη της ελληνικής δατοσφαίρισης, γιατί δεν είχε πολύ μεγάλη παράδοση και θέλουμε να τη στηρίξουμε και θέλουμε να αρχίσει σιγά να βγάζει πρωταθλητές. Και το πιστεύουμε αυτό, γιατί πιστεύουμε ότι τα παιδιά εδώ τους αρέσει. Μακάρι. Οπότε θέλω να υποσχεθώ μια διοργάνωση μεγάλη τα επόμενα χρόνια στην Καβάλα και σε όλες τις άλλες πόλεις της Ανατολικής Μακεδονίας, γιατί το αξίζει. Και απλώς ξέχασα να ευχαριστήσω και εγώ τους εθελοντές που πραγματικά σε μια δύσκολη περίοδο εδώ δίνουν τα πάντα για να γίνει μια διοργάνωση τέλεια. Είναι πολύ δύσκολη η διοργάνωση, γιατί έχει μέσα 8 εθνικές ομάδες και ιδιαίτερα τον συνάδελφο στην Ομοσπονδία, μέλος του ΔΣ, τον Μιχάλη τον Κούγκουλο, ο οποίος είναι η ψυχή αυτής της διοργάνωσης και μας βοηθάει πάρα πολύ, όχι μόνο φέτος, αλλά και τα τελευταία χρόνια είναι πάρα πολύ σημαντικό, γρανάζει για την Ελληνική Ομοσπονδία σε αυτό που προσπαθεί να αναπτύξει τα αθλήματά της σε όλη την Ελλάδα. Σας ευχαριστούμε πολύ, παιδιά.